διότι δεν θα επιτρέψουμε και δεν θα εκχωρήσουμε το δικαίωμα να αποφασίζει για τις τύχες του ελληνικού έθνους κανένας παρά μόνο όσοι γεννήθηκαν Έλληνες. Και αυτόν τον αγώνα θα τον δώσουμε συνέχεια. Η μόνη περίπτωση, αγαπητοί σύνεδροι, που θα μπορούσα να δεχτώ ότι κάποιος αλλοδαπός είναι Έλληνας, είναι αν ερχόταν εδώ εν καιρό πολέμου, όταν πολεμούσαμε για αυτήν εδώ τη χώρα και έχινε το αίμα του. Αλλά όταν έρχεται σαν άπικος, ληστρικά, για να μπει, να πάρει τις περιουσίες μας, να πάρει τις δουλειές μας, να μας επιβάλλει τη θρησκεία του, με συγχωρείτε, το έθνος πρόορισε να ζήσει και θα ζήσει και δεν θα επιτρέψουμε να περάσει αυτό το νομοσχέδιο. Ευχαριστώ. Θάνο, επίτηδες ανέφερα τον Άγιο Παντελεήμονα, επειδή βλέπω πολλούς από τους κατοίκους εδώ που πρέπει να τους δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα στους κατοίκους, οι οποίοι με την οργάνωσή τους πληροφόρησαν την ελληνική κοινωνία για το τι έχει συμβεί. Και καλούμε στο βήμα τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του Λαϊκού Ορθοδόξου Αγιαρμού, βουλευτή Λαρίσης, τον κύριο Αστέριο Ροδούλη. Θα μεταφέρω στην αίθουσα, κύριε Πρόεδρε, το κλίμα της περιφέρειας σε σχέση με την πρωτοβουλία του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού περί δημοψηφίσματος. Ο απλός ο κόσμος πώς το καταλαβαίνει. Ακούστε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι. Τι λένε τα χωριά. Τα χωριά λοιπόν λένε ότι ξεκίνησε η πορεία του Καρατζαφέρη του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού στο λαό και είναι έτοιμος να ακολουθήσει. Λέει και κάτι άλλο. Ότι κάποιοι προσπαθούν να στήσουν ένα κομματικό κράτος. Και πράγματι, όλα αυτά τα νομοθετήματα που έρχονται δεν είναι ξεκομμένα το ένα από το άλλο. Αλλαγή εκλογικού νόμου, αλλαγή του νόμου για την τοπική αυτοδιοίκηση με το σχέδιο Καλλικράτης, αλλαγή σε σχέση με την ηθαγένεια, απονομή δικαιώματος ψήφου στις εκλογές τοπικής αυτοδιοίκησης Ολοδαπούς. Αυτά τα ακούτε ξεχωριστά το ένα από το άλλο. Θεωρείτε ότι είναι ασύνδετα μεταξύ τους. Λάθος. Είναι ένα πολύ καλά οργανωμένο σχέδιο του Πασόκ του κυρίου Παπανδρέου για να δημιουργήσει ένα πασοκικό, ένα κομματικό κράτος εκ νέου. Μόνο που υπολογίζει χωρίς τον Καρατζαφέρη και το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Πρόεδρε, θα τους χαλάσουμε τη σούπα. Θα κόψει η σούπα του κυρίου Παπανδρέου. Επιτρέψτε μου να σταθώ λίγο στο δικαίωμα που θέλουν να δώσουν απονομής δικαιώματος ψήφου στις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ακούστε την επιχειρηματολογία. Μα λέει δεν θα γίνει και τίποτα. Στην τοπική αυτοδιοίκηση θα ψηφίζουν οι άνθρωποι. Δεν θα ψηφίζουν σε εθνικές εκλογές. Εμπέζουν τη λογική του ελληνικού λαού. Κατά το Σύνταγμα υπάρχει το ενιαίο της ψήφου και στις εθνικές και στις τοπικές εκλογές. Άρα ανοίγουν την κερκόπορτα. Θα ψηφίζουν και στις εθνικές εκλογές. Δεύτερον, ακούστε μια μεγάλη ανοησία. Μα λένε, γιατί ανησυχείτε. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα μπορούν να γίνουν δήμαρχοι. Θα ψηφίζουν απλώς. Δεν θα μπορούν να γίνουν πρόεδροι του Δημοτικού Συμβουλίου. Θα ψηφίζουν απλώς. Δηλαδή, εγώ τώρα που είμαι από χωριό καταλαβαίνω. Υπάρχει ο λίγον έγκυος και έγκυος. Αυτές τις βλακίες μόνο κάποιοι που θέλουν να περάσουν
ανομολόγητους σχεδιασμούς μπορούν να τις εκφράσουν. Και τέλος, αγαπητοί σύνορκοι, πρέπει να πω το εξής. Πώς είναι δυνατόν προθύστερα, κατά προθύστερο τρόπο, να τους δίδεται το δικαίωμα της ψήφου, έστω στις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης, χωρίς να έχουν αποκτήσει καν την υπηκότητα. Διότι αυτό το πράγμα γίνεται τώρα. Συνεπώς φαίνεται ξεκάθαρα το σχέδιο που υπάρχει προκειμένου να δημιουργήσουμε τα θεμέλια, ο ευρύτερος σχεδιασμός που υπάρχει για να ξαναστηθεί ένα νέο πράσινο κομματικό πελατειακό κράτος. Τα σχέδιά τους θα χαλάσουν και θα χαλάσουν γιατί υπάρχει ένας κόσμος που πιστεύει στην πατρίδα, που πιστεύει στην θρησκεία, που πιστεύει στην οικογένεια και θέλει να δώσει τη μάχη μαζί με το λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό. Σας ευχαριστώ. Και πριν καλέσω στο βήμα τον επόμενο ομιλητή, μια και είχαμε στο βήμα τον βουλευτή Λαρίσης, πρόεδρε, να σου πω ότι δεν είσαι εντάξει. Διάβαζα χθες στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία την στεναχώρια με την οποία διεπίστωνε την απόλυτη αποδοχή των προτάσεων του Προέδρου του Λαός από τον Πρωθυπουργό της χώρας. Θέλω να είσαι πιο προσεκτικός, γιατί δημιουργείς μεγάλη θλίψη στους ιδεολογικούς μας αντιπάλους. Πρέπει να ξέρετε, κυρίες και κύριοι, ότι χθες στη Βουλή των Ελλήνων, εγώ δεν το έχω ξαναδεί, ο Πρωθυπουργός της χώρας υιοθέτησε κατά 100% τις προτάσεις ενός αρχηγού από την αντιπολίτευση, σε σημείο που βγαίνοντας με το Μάκη το Βορίδη, είναι παρόντες, πολύ γνωστός δημοσιογράφος, μεγάλου καναλιού, μας είπε: μάλλον σας θέλει για συγκυβέρνηση ο Γιώργος Παπανδρέου. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Και αφού είμαστε στην επαρχία, καλώ στο βήμα από την Αχαΐα τον Αλέξανδρο Ξαντακόπουλο. Τάχτηκα στην πολιτική σκηνή ακολουθώντας το σύνθημα «Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες». Όμως σήμερα το ίδιο κόμμα, το οποίο πέταξε στα σκουπίδια την πολιτική παρακαταθήκη του Ανδρέα Παπανδρέου για τα εθνικά ζητήματα, λέει ότι η Ελλάδα ανήκει στους επίκους της. Ο κύριος Πάγκαλος έχει πει κατά επανάληψη στη Βουλή ότι οσδήποτε μετανάστης είναι πολίτης του κράτους, όχι Έλληνας πολίτης, του κράτους. Φεύγουμε από το έθνος κράτος και πάμε στο δίκαιο των κρατών, των κρατούντων. Μπροστά μου βλέπω ευαίσθητους αγωνιστές, εθνοαμύτερες του συνθήματος «Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες», που είναι πατριωτισμός αυτονόητος. Έξω από εδώ, και έχει σημασία το έξω από εδώ, υπάρχουν κάποιοι που ανοίγουν την κερκόπορτα της Ελλάδας και της Ευρώπης, εφαρμόζοντας κατά γράμμα τις εντολές του μεταφραστικού τμήματος του State Department για την διαμόρφωση νέων συσχετισμών πληθυσμών, θρησκειών και πολιτικών εξελίξεων στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Και επειδή μεγάλωσα με την ιδέα ότι οι Αμερικανοί, όχι ο λαός, οι κυβερνήσεις τους, έχοντας το κεφάλαιο και τα όπλα και τους στρατούς και τα πραξικοπήματα στα χέρια τους, είναι οι κακοί. Γι' αυτό μας ζήταγε και συγγνώμη κάποτε ο Κλίντον για το πραξικόπημα του 1967. Έχοντας αυτό το πράγμα υπόψη μου και βλέποντας ότι η αριστερά στην Ελλάδα συγκρούστηκε με την αμερικανική πολιτική γραμμή, σήμερα διαπιστώνω, και όχι έκπληκτος, εν γνώση, ότι η παραδοσιακή αριστερά και το ΠΑΣΟΚ είναι η σύγχρονη αμερικανοκρατία στην Ελλάδα, είναι η νέα τάξη πραγμάτων και ο λαός είναι το απελευθερωτικό κίνημα που ξαναβάζει τους Έλληνες στο προσκήνιο να αντισταθούν. Και εμείς που είμαστε σήμερα εδώ συγκλονισμένοι από το εθνικό χρέος, αλλά ως μοναδικός πολιτικός φορέας, ο οποίος δίνει λύση στο μεγάλο ζήτημα της εθνικής πορείας, είμαστε οι μόνοι διεθνιστές. Η αριστερά σήμερα είναι κοσμοπολίτικη. Εμείς είμαστε αλληλέγγυοι των εθνών, των ευρωπαϊκών εθνών, που μέσω της Ελλάδας καλούνται να απαρνηθούν την ιστορική χριστιανική τους ταυτότητα. Τελειώνοντας,